Όχι. Πέρασε η μου, δεν σε αποχαιρέτησα. Όλα καλά. Άντε, ωραία, ωραία. Είμαστε σε επικοινωνία. Μετά από 2 λεπτά όλα καλά. Εδώ έχει θέση να πούμε πόμπα. Είναι ωραίο κολπάκι. Είναι διπλό γιατί είναι πια αέριο. Αέριο και για το αποτέλεσμα. Είδα το χάρτη. Μα δεν είναι γνωστό. Δεν είναι γνωστό. Τι πάνε χαρακτήρες που είδες. Αυτό είναι η ταινία του Οικονομίδη, αυτό λέει ο άνθρωπος. Άμα έλεγε να μου τάδε, θα λέγανε όλοι έτσι ξέρω. Ενώ εδώ λένε ωραία, πού στην απάντα ίδια. Δεν σας κάνω παρέα. Ναι, είναι... Μα αυτά λέγα στο Μανώλη, είναι ακριβώς η θέση που πρέπει να έχεις ας πούμε στον τρόπο. Να την έκανα εγώ αυτή την ήθελα που την έκανα. Α, θα γούστασες. Και θα σου... Έχουμε τις όλα μου κάπου. Α, πίσω έχεις κάτι τάσμα. Έχουν βγαίνει τους 3 δις, έχεις πόσους δίσκους έχουν. Λογικά έχουν 4 μονούς και υπάρχει ένα διτός backup. Όλο με προκαλείς. Άρχισες από χθες με τα Αντάρτικα. Θες να δεις διαφορά με τον Χρήστο. Ναι, βέβαια. Ναι, περίμενε. Παιδιά, καθαρίζουμε το τοπίο. Χρήστο, έλα από πίσω να πεις κανονικά. Είμαστε έτοιμοι! Ο Πέτρος είναι έτοιμος! Έτοιμος είναι στη θέση του. Δημήτρη. Ωραία. Και ήχος. Ήχος οδηγός 1-1 τρίτη. Stop. Και γκάτ. Αλεξανδρέ. Πες μου δίνω εδώ. Λοιπόν, έτοιμη ησυχία παιδιά, σύγχρονο. Δεν μιλάμε στο πλάνο. Τα ακούσαμε όλοι. Έτοιμοι. Ωραία και. Ναι. Καλά. Ναι. Έλα Δημήτρη. Ήχος. Τρέχει. 1-2 πρώτη. Απέναντι το στάφ. Ήταν λάθος μου γιατί τον κατέβασα πιο κάτω, άρα ήσουν υπογωνία. Πάμε.